Γεια σας, είμαι ο Ράζιελ. Χρόνια πολλά σε όλους και καλή χρονιά. Έχω μαζί μου σήμερα να κάνω μια unboxing και εγώ το πρώτο δικό μου unboxing ουσιαστικά. Έρχονται και άλλα. Το Killzone το 3, το Hellgast Edition. Ήταν το χριστουγεννιάτικο δώρο που έκανα στον εαυτό μου. Οπότε και δεν το έχω ανοίξει πάλι πρώτη φορά. Να δούμε τι περιέχει. Λοιπόν, το έχω μέσα. Ξεκινώντας, έξω από το το πρώτο αντικείμενο που βλέπουμε είναι ο στρατιώτης. Ο Hellgast, ο οποίος χρειάζεται να αφαιρέσουμε στα πλάγια το συνδετηράκι. Πολύ καλά μέσα και δυσκολεύεται να τον αφαιρέσει. Εν πάση περιπτώσει, βγήκε ένα διάφανο του πάγου κατασκευασμένο ο στρατιώτης και μια μπέρτα. Γενικώς, σαν ποιότητα υλικού είναι πολύ καλό. Και έχει το όπλο του εδώ πέρα. Να το δούμε λίγο. Και αυτό εδώ που έχουμε δέσει ένα σηματάκι. Διάφανο, προφανώς επειδή είναι αρκετά στα χιόνια το παιχνίδι και γι' αυτό είναι και διάφανο. Οπότε μπαίνει και εδώ πάνω στο στρατιώτη και είναι αυτή εδώ η μορφή του. Πάρα πολύ ωραία κατασκευή. Γενικώς όποιον αρέσει το σύμπαν του Killzone είναι ένας ωραίος στρατιώτης. Ένας Hellgast από τους Elite. Αφήνουμε αυτό έξω για να δούμε τι άλλο έχει μέσα αυτή το μεγάλο κουτί. Μέσα φυσικά υπάρχει το κράνος ενός Hellgast. Είναι αυτό εδώ πέρα. Στην ποιότητα κατασκευής του είναι πολύ ωραία, όπως και εδώ οι σωλήνες, για όσους γνωρίζουν πώς είναι κάνει. Θα έλεγα σαν βάση μοιάζει σαν αυτή του Halo του 3. Φυσικά σηκώνεται από τη βάση του και κρύβει κάτι μέσα, να δούμε τι υπάρχει μέσα, προφανώς. Πώς είναι το παιχνίδι, πώς να λάβετε δικτυακό περιεχόμενο. Μάλιστα. Ένα βιβλίο σε πάρα πολύ καλή ποιότητα, μέσα με φωτογραφίες από το σύμπαν του Killzone. Για αστυνόμια, στρατιώτες κλπ. Και φυσικά έχει και την Collector's Edition του Killzone του 3. Την οποία και αυτά θα την ανοίξουμε, να δούμε αν κρύβει κάτι μέσα.
Φυσικά μέσα υπάρχει το παιχνιδάκι, το βουλιαράκι του και πάλι μπορείς να συνδεθείς στο ίντερνετ και να παίξεις multiplayer παιχνίδια. Είναι η σιδερένια θήκη. Το παιχνίδι φυσικά το έχω παίξει, απλά τώρα θα το δοκιμάσω σε 3D και λίγο το multiplayer του. Αυτά βλέπω, δεν έχει κάτι άλλο μέσα το κουτί. Αυτά ήταν. Σας δείχνω και πάλι λίγο να απολαύσετε το κράνος. Σαν ποιότητα κατασκευής είναι απλά καλή. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλή χρονιά σε όλους.